Καλησπέρα, σήμερα θα μιλήσουμε για το Ivis Listetaros, το έργο των Burzum, το οποίο κυκλοφόρησε το 1994 από την Misanthropy Records, και θα πούμε δύο λόγια για πρώτα απ' όλα για το artwork, το οποίο Vikernes έχει δανειστεί από τον Theodor Kittelsen, τον νορβηγό εκείνο ζωγράφο, τον εθνορομαντικό. Εδώ είναι, το βλέπουμε, είναι ο πίνακας ο φτωχός, έτσι ονομάζεται Fattigman στα νορβηγικά. Έτσι. Όλο το άλμπουμ είναι φιλοτεχνημένο, δανεισμένο από τον Kittelsen. Πάρα πολύ όμορφη εικονογραφία. Εγώ έχω την έκδοση της Back in Black, split έκδοση, εδώ, Kittelsen. Εδώ οι στίχοι, οι οποίοι είναι γραμμένοι στα νορβηγικά και στα γερμανικά. Γερμανικά, όπως ξέρουμε, τα γερμανικά είναι η βάση των σκανδιναβικών γλωσσών, έτσι, και της αγγλικής. Λοιπόν, να πούμε δύο πράγματα και για το ηχητικό τοπίο του δίσκου, το οποίο είναι αρκετά μινιμαλιστικό. Εδώ ο Varg δίνει περισσότερη διάσταση στην ατμοσφαιρικότητα. Τα φωνητικά εκφράζουν ακριβώς αυτή την αγωνία και την απεσιοδοξία για αυτό που ήταν κάποτε, Det som en gang var, στα νορβηγικά. Ένα τριμί κατηγορώ εναντίον του χριστιανισμού, εναντίον αυτό το φως του χριστιανισμού, το οποίο δεν είναι ακριβώς φως, το οποίο είναι ένα σκοτάδι, το οποίο ακριβώς καταστρέφει αυτό που ήταν κάποτε. Τι ήταν αυτό που ήταν κάποτε? Ήταν οι θρύλοι και παραδόσεις της Νορβηγίας και κατ' επέκταση του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Και ο πίνακας αυτός, το Kittelsen, είναι και μία αλληγορία προς την πανούκλα του 1949, που αποδεκάτησε ένα μεγάλο μέρος του νορβηγικού πληθυσμού, το 50 με 60%. Και είναι μια αλληγορία του Varg και μια μεταφορά, ας πούμε, του παρομοιάζει τον χριστιανισμό με αυτήν ακριβώς την πανούκλα. Εδώ να ανοίξω και μια παρένθεση. Έτσι. Πολλοί χαρακτηρίζουν το Varg ως έναν προβληματικό κλπ. Ας είναι ότι είναι μουσική βιντεοφυΐα, το αναγνωρίζουν βέβαια, αλλά είναι προβληματικός για τις απόψεις του, για το ένα για το άλλο. Εδώ έχω να πω ότι πάντοτε τα πρωτοποριακά πνεύματα, όπως ξέρουμε σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας, πάντοτε αντιμετωπίζονταν με καχυποψία. Η μάζα λειτουργεί βέβαια ως ένας ισοπεδωτής. Δεν θέλει να ξεχωρίζουν τα πνεύματα, δεν θέλει δηλαδή κάποιος να ξεφεύγει από τον μέσο όρο. Θέλει να υπάρχει μια ισοπαίδωση, δεν θέλει δηλαδή να τους χαλάει κάποιος την πιάτσα. Άρα λοιπόν δεν είναι τόσο οι απόψεις δηλαδή αυτές που ενοχλούν, όσο ότι χαλάνε την ησυχία της καθηκιστείας τάξης, και ο Varg ήταν ακριβώς ένα τέτοιο πνεύμα. Βέβαια στην εποχή τους όλα τα πρωτοποριακά πνεύματα δεν αναγνωρίζονταν, όπως παραδείγματος χάρη και ο Νίτσε, έτσι, τον οποίο πέρασαν αρκετές δεκαετίες μέχρι να αρχίζουν να αναγνωρίζουν το έργο του. Ή συγκεκριμένα στο μουσικό αυτό είδος, το black metal, όπως ήταν ο Quorthon, ο οποίος λιδωρήθηκε στα πρώτα άλμπουμ και από κριτικούς και από οπαδούς κλπ. Και ύστερα τελικά αναγνωρίστηκε το έργο του, και μάλιστα σήμερα αναγνωρίζεται ως ο πατέρας δύο μουσικών ειδών, δηλαδή του δεύτερου κύματος του black metal και του viking metal. Έτσι, αυτά να μην τα ξεχνάμε. Το ίδιο πράγμα λοιπόν συμβαίνει και με τον Varg. Είπαμε ότι δεν είναι τόσο αυτές οι απόψεις που ενοχλούν. Είναι ότι ξεχωρίζει από τον μέσο όρο.
Και αυτό πρέπει να το έχουμε κατά νου. Δεν μας ενδιαφέρει στο κάθε άτομο ποιες απόψεις είναι αυτές που χρησιμοποιεί, ποιες απόψεις είναι αυτές που βγάζει προς τα έξω. Όταν βλέπουμε ότι ενοχλείται ένα μεγάλος μέρος της κοινωνίας, έτσι, και από αυτούς τους ίδιους τους οπαδούς, ας το πούμε, εδώ του black metal, αυτά γίνονται. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για την ώρα. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.